τελική απόφαση για το χώρο διαμονής του Αμερικανού Προέδρου στη χώρα μας φαίνεται ότι ελήφθη. Εκτός κάθε απροόπτου, ο Μπάρακ Ομπάμα θα φιλοξενηθεί στο ξενοδοχείο του Αστέρα Βουλιαγμένης. Από νωρίς το πρωί, δεκάδες αστυνομικοί κατέλαβαν σημεία κλειδιά στην περιοχή, αποκλείοντας ουσιαστικά το χώρο του ξενοδοχείου όπου πρόκειται να καταλύσει η αμερικανική αποστολή. Πριν καν φτάσει στην πρώτη είσοδο του Αστέρα, βλέπεις πάνωπλους αστυνομικούς και κλούβες των ΜΑΤ. Στην κεντρική είσοδο του ξενοδοχείου είχαν ξεκινήσει οι πρώτες συσκέψεις με υψηλόβαθμα στελέχη των Αμερικανών και Ελλήνων ανωτάτων αξιωματικών της αστυνομίας. Αμερικανοί μέλη των μυστικών υπηρεσιών, συνοδευόμενοι από Έλληνες αστυνομικούς, όπως μπορείτε να δείτε, αυτή τη στιγμή κάνουν αυτοψία στην παραλία της Βουλιαγμένης. Μπροστά δηλαδή από το ξενοδοχείο όπου πρόκειται να φιλοξενηθεί ο Αμερικανός Πρόεδρος. Όμως και σε όλες τις εισόδους του ξενοδοχείου είδαμε περιπολικά και ένστολους αστυνομικούς, οι οποίοι θα παραμείνουν εδώ σε όλη τη διάρκεια της διαμονής του Αμερικανού Προέδρου. Αν και καλύπτουμε για λόγους ασφαλείας τα πρόσωπα των Αμερικανών πρακτόρων, παρατηρήσαμε ότι αρκετοί από αυτούς είχαν κάνει τη δική τους αυτοψία στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, μόλις χθες, σε μια προσπάθεια να βρουν τα πιο ασφαλή σημεία στα οποία μπορεί να κινηθεί ο Αμερικανός Πρόεδρος. Ο Αστέρας Βουλιαγμένης μετατρέπεται σε πραγματικό φρούριο από ξηρά, αέρα και θάλασσα. Επιβαστήκαμε σε ταχύπλοο σκάφος και προσπαθήσαμε να κάνουμε αυτοψία στο θαλάσσιο χώρο γύρω από το ξενοδοχείο του Αστέρα της Βουλιαγμένης. Σήμερα τα πράγματα ήταν πιο εύκολα, αλλά από αύριο θα υπάρχει αποκλεισμός του ξενοδοχείου, τόσο από σκάφη του λιμενικού, σκάφη του πολεμικού ναυτικού, αλλά και το αμερικάνικο πολεμικό σκάφος, το οποίο καταγράψαμε μόλις χθες στο λιμάνι του Πειραιά. Στη θαλάσσια περιοχή της Βουλιαγμένης θα κολυμπούν συνέχεια βατραχάνθρωποι, ενώ σε κάθε βράχο, σε κάθε κομμάτι της ακτής θα υπάρχουν πάνωπλοι αστυνομικοί. Κανείς δεν θα μπορεί να πλησιάσει την περιοχή, ενώ όπως μπορείτε να δείτε σε πολλά σημεία έχουν τοιχοκολληθεί ανακοινώσεις αστυνομίας που προειδοποιούν τους κατοίκους για τα μέτρα που θα ληφθούν, αλλά και για τα σημεία όπου δεν πρέπει να παρκάρουν τα αυτοκίνητά τους. Τον Μπάρακ Ομπάμα θα συνοδεύουν στην Αθήνα 770 άτομα και για τις μετακινήσεις τους έχουν νοικιαστεί 440 οχήματα. Σκιά του Προέδρου είναι οι επίλεκτοι πράκτορες της Security Service. Βρίσκονται συνεχώς δίπλα του, έτοιμοι να τον προστατεύσουν. Στην επίσκεψη του Μπάρακ Ομπάμα στην Αθήνα θα τον συνοδεύουν 500 πράκτορες, οι περισσότεροι από τους οποίους βρίσκονται ήδη στην Ελλάδα και ελέγχουν κλειστούς και ανοιχτούς χώρους. Στις αρχές του μήνα έφτασαν στο αεροδρόμιο της Ελευσίνας με μεταγωγικό αμερικανικό αεροσκάφος 400 πράκτορες με τον υπερσύγχρονο εξοπλισμό τους, θωρακισμένα οχήματα αλλά και το ελικόπτερο που χρησιμοποιείται για την ασφάλεια του Μπάρακ Ομπάμα κατά τις μετακινήσεις του. Στο αεροδρόμιο της Ελευσίνας προσγειώθηκε και δεύτερο μεταγωγικό, το οποίο μετέφερε ιατρικό εξοπλισμό αλλά και ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό που βρίσκεται πάντα δίπλα στον πλανητάρχη για την περίπτωση που χρειαστεί ιατρική φροντίδα. Τα μέτρα για την ασφάλεια του εκάστοτε Αμερικανού Προέδρου είναι δρακόντια. Για το λόγο αυτό υπάρχουν δίδυμα αεροσκάφη Air Force One αλλά και δίδυμες λιμουζίνες που τον μεταφέρουν. Οι πράκτορες χρησιμοποιούν συστήματα τελευταίας τεχνολογίας για την απενεργοποίηση κινητών τηλεφώνων και συσκευών που μπορεί να χρησιμοποιηθούν για την ενεργοποίηση βομβών. Επίσης έχουν σύστημα κατάρριψης drone για πιθανή τρομοκρατική ενέργεια. Απενεργοποιούν τα συστήματά του χωρίς να μπορεί ο χειριστής του να το ελέγξει. Στην Αθήνα τώρα οι αρχές βρίσκονται σε κόκκινο συναγερμό και τα μέτρα για την ασφάλεια του Μπάρακ Ομπάμα είναι δρακόντια. Στο πρώτο θέμα.gr δημοσιεύεται η πρόσκληση για την ομιλία του απερχόμενου Αμερικανού Προέδρου. Αν και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος έχει ανακοινώσει ότι από αύριο έως και την Πέμπτη δεν θα είναι δυνατή η πρόσβαση στο χώρο του Φάρου, πληροφορίες αναφέρουν ότι αύριο θα δοθεί το τελικό OK από τους Αμερικανούς για το αν θα γίνει εκεί η ομιλία του Μπάρακ Ομπάμα. Τα άτομα που θα παρευρεθούν έχουν επιλεγεί αυστηρά από τον Λευκό Οίκο. Ανάμεσά τους θα είναι Έλληνες και ξένοι δημοσιογράφοι. Τις ειδικές προσκλήσεις θα παραλάβουν από την Αμερικανική Πρεσβεία. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα παραθέσει δείπνο στον Μπάρακ Ομπάμα στις 7:30 το βράδυ της Τρίτης. Ο ακριβής αριθμός των παρευρισκομένων δεν έχει οριστικοποιηθεί. Σύμφωνα με το βηματοδότη, το πρώτο πιάτο θα είναι γαρίδες με ρύζι και το κυρίως σφυρίδα με βραστά λαχανικά. Θα συνοδεύονται με λευκό κρασί, ενώ ως επιδόρπιο θα σερβιριστεί γλυκό με κάστανα. Την επιμέλεια του δείπνου έχουν 2 σεφ του προεδρικού μεγάρου. Στο δείπνο δεν θα παρευρίσκονται οι σύζυγοι των προσκεκλημένων, καθώς σε αυτό το ταξίδι τον Αμερικανό πρόεδρο δεν συνοδεύει η σύζυγός του.
είναι σχεδιασμένο για να προστατεύει τον πρόεδρο από τρομοκρατικές επιθέσεις. Το θωρακισμένο προεδρικό αυτοκίνητο, επωνομαζόμενο ως Cadillac One, είναι πιο εύστοχα γνωστό ως The Beast, δηλαδή το τέρας. Το όχημα της General Motors που μεταφέρει τον πρόεδρο Ομπάμα, καθώς δεν μπαίνει σε άλλο όχημα, κοστίζει περισσότερο από $1 εκατομμύριο. Έχει μήκος 5,5 μέτρα, ύψος 1,80 και ζυγίζει 8 τόνους. Κάτω από το καπό μεταφέρει μια μηχανή 6.500 κυβικών εκατοστών, έχει μέγιστη ταχύτητα σχεδόν 100 χιλιόμετρα, τα οποία μπορεί να φτάσει μόλις σε 15 δευτερόλεπτα για το βάρος που έχει. Είναι το ασφαλέστερο όχημα στον πλανήτη. Οι πόρτες είναι αδιαπέραστες καθώς είναι κατασκευασμένες από χάλιβα πάχους 20 εκατοστών. Η κάθε μία ζυγίζει όσο η πόρτα ενός αεροσκάφους Boeing 747. Λάστιχα ενισχυμένα από Kevlar, αλλά εξίσφαιρο υλικό που μπορεί να κινηθεί το όχημα ακόμη και αν καταστραφούν. Στο πορτμπαγκάζ του οχήματος υπάρχει η ενισχυμένη δεξαμενή καυσίμων με αφρό που προστατεύει σε περίπτωση έκρηξης από οβίδες. Υπάρχουν επίσης φιάλες οξυγόνου σε περίπτωση ανάγκης. Τα παράθυρα του τέρατος είναι αδιαπέραστα, καθώς ούτε όπλα τύπου Magnum δεν ταραγίζει. Ανοίγουν μόλις 7 εκατοστά για να μπορεί ο οδηγός να συνομιλήσει με τους μυστικούς πράκτορες που τρέχουν κατά μήκος του αυτοκινήτου στις επίσημες εμφανίσεις του πλανητάρχη. Το σασί της λιμουζίνας είναι ενισχυμένο από ατσάλι, προκειμένου να προστατεύεται ο υψηλός ένικος του από βόμβες και εκρήξεις. Το αμάξωμα όλο έχει επικάλυψη θωρακισμένου στρατιωτικού οχήματος. Διπλής σκληρότητας αλουμίνιο, τιτάνιο και κεραμικό, προκειμένου να διασπά βλήματα που βάλουν κατά του οχήματος. 6 άτομα των μυστικών υπηρεσιών συνοδεύουν τον πρόεδρο μέσα στη λιμουζίνα. Ο Μπάρακ Ομπάμα διαθέτει δορυφορικό τηλέφωνο με απευθείας γραμμή με τον αντιπρόεδρο και το Πεντάγωνο. Μια αλεξίσφαιρη εσωτερική τζαμαρία το διαχωρίζει από τους συνοδούς του, ενώ υπάρχει και κουμπί πανικού στη διάθεσή του. Εξελιγμένο δορυφορικό σύστημα γνωρίζει ανά πάσα στιγμή το γεωγραφικό σημείο του οχήματος με ακρίβεια μέτρου. Μέσα στο όχημα υπάρχει επίσης και οπλισμός, ικανός να αντιμετωπίσει κάθε έκτακτη περίσταση. Νυχτερινές κάμερες, δακρυγόνα αλλά και φιάλες αίματος με τον τύπο ομάδας του Αμερικανού Προέδρου φυλάσσεται σε περίπτωση που χρειαστεί. Στην ταινία δράσης Λευκός Οίκος, το τέρας, παρουσιάζονται οι ικανότητες του προεδρικού οχήματος. Σύμφωνα με πληροφορίες, νέα συστήματα ασφαλείας ενισχύουν το προεδρικό όχημα κάτω από άκρα μυστικότητα. Αυτό που δεν πρόβλεψαν οι Αμερικανοί για την ασφάλεια του Προέδρου είναι κάτι το πολύ απλό: τα σαμαράκια στους δρόμους. Το 2011, όταν ο Μπάρακ Ομπάμα επισκέφθηκε το Δουβλίνο, βγαίνοντας από την Αμερικανική πρεσβεία, το τέρας κόλλησε και τα συστήματα ασφαλείας εκμηδενίστηκαν στο δευτερόλεπτο, προς απογοήτευση του συγκεντρωμένου πλήθους.